Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Roblox Obby που έχει 700 κάτι Obby έχει. Εσείς γράψτε μου κάτω στα σχόλια άμα έχετε Roblox και τι βίντεο θέλετε να είναι το επόμενο να δείτε. Και επίσης κάντε όλοι like και subscribe. Να φτάσουμε 20 εγγραμμένους, λίγους έχω. Λοιπόν, εδώ όπως βλέπετε είμαι στο 170. Πανεύκολο είναι αυτό το Obby. Όχι, έπεσα. Έτσι να σε πάω, μια από εδώ πάω. Μπερδεύομαι κάποιες φορές και είχα πάει μια φορά ανάποδα. Παιδί μου. Γιατί άμα πάταγα το move τι θα γινόταν. Πω, κοιτάξτε παιδιά πόσα Obby έχω. Λίγα είναι. Λίγα είναι παιδιά. Μην φανταστείτε, για μένα λίγα είναι. Όπως βλέπετε εδώ. Όχι, έχασα. Λοιπόν, δεν σας μιλάω πολύ επειδή θέλω να συγκεντρωθώ λίγο. Γι' αυτό έπαθε κοκκουμπλόκο το game. Μετά μπορεί να μπούμε και η football, δεν ξέρω. Ή σε άλλο παιχνίδι, δεν ξέρω. Δεν έχω συνηθίσει με τον εαυτό μου. Όπως βλέπετε χάνω συνέχεια και μου σπάει τα νεύρα και θα βγω. Βγες καλό μου. Μπράβο. Λοιπόν. Πού να μπω. Πού να μπούμε. Στείλε brain roll, σκέφτομαι να μπω. Όχι, σκέφτομαι θα μπω. Ξέρετε κάτι, θα μπω. Όπως βλέπετε παιδιά, μπήκαμε στείλε brain roll. Απλώς δεν έχω δύο ρόπους, δεν ξέρω πώς τους κάνουμε. Δεν ξέρω. Πραγματικά 8 μοίρια έχει. Παναγίτσα μου. 5 μοίρια. Μπράβο ρε. Πάρει 32 μοίρια. Εδώ πώς κάνουνε ρε παιδιά. Πολλούς ορόφους. Για πείτε μου εσείς κάτω στα σχόλια. Ξέρετε πώς γίνεται. Γιατί εγώ είμαι λίγο άχρηστος με το Roblox όπως ξέρετε. Θα σας κάνω την ερώτηση της ημέρας. Παίζετε Roblox? Γράψτε μου κάτω στα σχόλια και like και subscribe. Πάω να κλέψω από εδώ παιδιά, πάω να κλέψω. Ποιο να κλέψω, τίποτα δεν έχει τώρα κι εμείς. Δεν έχει τίποτα. Να τι έχει. Όχι. Πω ρε φίλε. Πω μπήκαν όλοι. Όχι, μου κλέβανε το φλαμίνγκο.
Έλα ρε φίλε. Δεν πατιέται το... Παιδιά, δεν μπορώ, κολλάει. Έλα εδώ. Παίρνω και εσένα. Επειδή είμαι έξυπνος, πάμε να κλέψουμε. Έχει όλα με κάντιτα. Όχι. Κάνω reset γρήγορα. Παιδιά, πες να μου κλέψουν το Rainbow. Α, όχι, το είχα κλειδώσει, το ξέχασα, παιδιά, συγγνώμη. Δεν έχει κάτι καλό όμως. Όχι, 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 όχι. Πάλι καλά. Γιατί κολλάει? Δεν έχω καλό σύνολο. Έχω 31 μίλια και μπορώ να πάρω Legendary, δεν έχει. Πάω σε 2 λεπτά. Ομιτσί. Σε 17 και εμένα. Σε πώς ανοίγεις? Το άλλο 17 και εμένα. Άνετα. Μάγκες άνετα. Όχι ρε φίλε, πρόλαβε. Γιατί δεν με αφήνει να περάσω? Φύγε από εδώ. Λοιπόν, κολλάει. Εδώ. Όχι. Δεν χωράει στο δωμάτιο, όχι. Πω, το χάνω τώρα. Πω ρε φίλε, παιδιά. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Σαν σε πούλησα, τι έγινε? Τον πούλησα. Τώρα το κλείσε. Α, όχι. Τι? Τίποτα δεν έχει. Τζάμπα ο κόπος, παιδιά. Ναι, παιδιά, όπως βλέπετε, πούλησα έναν πρένο. Παιδιά, πώς μπορώ να φτιάξω δεύτερο όροφο? Για να δω. Legendary. Θα το πάρω, θα το παίρνω. Τι δεν το πήρα? Να μου πεις, έχω ήδη ένα τέτοιο, οπότε τα αφήνω. Λιριλάριλα. Πότε βγαίνει?
Παιδιά. Αυτός μου κλέψε την καμίλα μου. Φίλε. Φύγε. Άντε. Παιδιά, δεν μπορώ. Βγαίνω. Δεν μ' αρέσει αυτό το παιχνίδι επειδή σου κλέβουνε πράγματα. Δεν μ' αρέσει. Τώρα να μπούμε. Θα μπω σε ποιο να μπω. Να, σε αυτό. Που είναι για 2 player, όμως όμπι. Δεν έχω κάποιον να παίξω, αλλά δεν πειράζει. Είναι δύσκολο, παιδιά. Πού πήδηξα, παιδιά, το είδατε. Πατήστε το. Μπράβο. Όχι. Παιδιά, όχι. Παιδιά, κόλλησε. Κόλλησα τώρα. Πρέπει να περιμένουμε να έρθει ένας. Εν τω μεταξύ έχω γίνει αλλιώς. Τώρα το παρατήρησα. Κάτι πάτησε ο άλλος. Λοιπόν. Πάμε. Κοντεύουμε. Ναι, κοντεύουμε. Τους φτάσαμε, είδατε. Λοιπόν, πάμε μία νίκη. Ναι, παιδιά, το τελειώσαμε.
αρέσει. Με τα gems θα πάρω. Μπορώ να πάρω. Αυτό μπορώ να το πάρω. Έλα. Δεν το παίρνω. Παιδιά, επειδή μου κολλάει, αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Like και subscribe και γεια σας.